Γεια σας. Λείψαμε λίγο καιρό από τα βίντεο στο YouTube, αλλά είχε να κάνει με τις αυξημένες αγωνιστικές υποχρεώσεις που είχα σε ελεύθερη κατάδυση και στο υποβρύχιο ψάρεμα. Όπως και να έχει, έχουμε γυρίσει πίσω και είμαστε έτοιμοι για μια καινούρια εντός παρενθέσεως σεζόν με πολλά πράγματα που πρόκειται να γίνουν και πολλές δραστηριότητες που, αν θέλετε, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media για να τις δείτε και να συμμετάσχετε. Ας αφήσουμε όμως τις πολλές κουβέντες και πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα αυτού του βίντεο, που δεν είναι άλλο παρά τα παράκτια πελαγίσια. Όταν αναφερόμαστε σε παράκτια πελαγίσια, βέβαια εννοούμε προφανώς τα μαγιάτικα, τους λούτσους, παλαμίδες και διάφορα άλλα τέτοια, τα οποία πλησιάζουν την παράκτια ζώνη αυτή την εποχή λίγο παραπάνω το φθινόπωρο και δίνουν την ευκαιρία για στον ψαροκυνηγό να πιάσει ένα πάρα πολύ ωραίο θύραμα με μεγάλες συγκινήσεις. Το πρώτο ψάρι που θα δούμε είναι ένα μαγιάτικο 9 κιλών ή τουλάχιστον το υπολογίζω περίπου 9 κιλά γιατί δεν το ζύγισα, αλλά είναι ένα πολύ ωραίο ψάρι το οποίο βρίσκεται στην προέκταση ενός κάβου. Αρχικά έχω κατέβει για συναγρίδες και δεν μου κάνουν το χατήρι, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί, φεύγουν λες και έχουν δει το διάολο. Τέλος πάντων, ενώ το είδα κατεβαίνοντας το ψάρι, το αγνοήσα γιατί προτιμούσα προφανώς συναγρίδες, αλλά κατεβαίνοντας όταν με πλησίασε μετά δεν μπόρεσα να αντισταθώ και του έκανα μία βολή η οποία ήταν ωραία, το κράτησε και μάλιστα επειδή ήταν και λίγο μεγάλο το ψάρι έδωσε και λίγο τράβημα, πράγμα που προκαλεί συγκινήσεις όπως και να το κάνουμε στο υποβρύχιο ψάρεμα. Όταν μιλάμε για παράκτια πελαγίσια, τις περισσότερες φορές δεν ξέρεις ότι θα τα συναντήσεις. Συνήθως θα αντιληφθείς την παρουσία τους κατεβαίνοντας, όπου θα σε πλησιάσουν. Αν είσαι τυχερός θα μπορέσεις να κάνεις μία βολή πλανάροντας, αν όχι και νομίζεις ότι αξίζει το να περιμένεις, μπορείς να αγνοήσεις αυτά που υπάρχουν γύρω-γύρω, όπως στην προκειμένη περίπτωση εγώ αποφασίζω να μην ασχοληθώ με κάτι στήρες που υπάρχουν μπροστά μου και περιμένω δίνοντας ευκαιρία μήπως και εμφανιστεί το μαγιάτικο, γιατί κατεβαίνοντας αυτό
πέρασε, έφυγε, δεν είχα την ευκαιρία να του ρίξω, οπότε στο καρτέρι μετά, όταν ακούμπησα το βυθό, αυτό μετά από λίγο γύρισε και με πλησίασε. Όπως θα δείτε προς το τέλος του βίντεο, αποφασίζω να το ξεματώσω, δηλαδή αυτό του κόβω τις αρτηρίες στο λαιμό εκεί κοντά για να φύγει το αίμα και αυτό το καθιστά να έχει πολύ καλύτερη ποιότητα σάρκας όταν θέλεις, ας πούμε, να το φας. Οπότε μπορεί να είναι λίγο, πώς θα το πω, βίαιο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα της φύσης. Σας συνιστώ να το κάνετε για να έχετε καλύτερη ποιότητα φαγητού. Ο λόγος που επιλέγω να πιάσω τα μικρά μαγιάτικα, εννοείται από κάποιο μέγεθος και πάνω, έτσι, είναι γιατί κάνουν πάρα πολύ ωραίο σασίμι και συνήθως αν δεν τα φάω με αυτή τη συνταγή, αυτό που κάνω είναι ότι χρησιμοποιώ μια άλλη μέθοδο που τα παστώνω κάπως παραδοσιακά και έχουν πάρα πολύ ωραία γεύση και σου δίνω την ευκαιρία να δοκιμάσεις κάτι εντός παρενθέσεως από το παρελθόν.
Το επόμενο είδος για το οποίο θα μιλήσουμε είναι η λούτσι. Έχουμε πει αρκετές φορές για λούτσους, γιατί είναι ένα θύραμα το οποίο συνηθίζω να το πιάνω στις εξορμήσεις μου, γιατί ψαρεύω αρκετά με την τεχνική του καρτεριού. Και αυτό που θέλουμε να πούμε γι' αυτό, να θυμίσουμε δηλαδή αυτά που έχουμε πει, και θα πούμε και κάποιες καινούργιες πληροφορίες, είναι ότι το ψάρι αυτό επηρεάζεται πάρα πολύ από το ρεύμα και ακόμη περισσότερο από τη φωτεινότητα που υπάρχει στη στήλη του νερού. Αυτό σημαίνει ότι νωρίς το πρωί και αργά το απόγευμα θα το βρείτε επάνω στους κάβους, και μία πάρα πολύ καλή ένδειξη για αυτό το πράγμα είναι η παρουσία από τα μικρά ψάρια, από το δόλωμα, τα οποία εννοώ με μικρά ψάρια τις καλόγριες, τις γόπες, σαρδέλες και ούτω καθεξής. Η συμπεριφορά τους θα σας δείξει αν υπάρχουν τα ψάρια στην περιοχή, ακόμα και αν δεν τα έχετε δει παρά τις επαναλαμβανόμενες προσπάθειες. Οπότε θα έχετε μια ένδειξη αν αξίζει να επιμείνετε ή όχι. Όπως ακριβώς είπα πριν από λίγο, θα δείτε ότι οι καλόγριες στο συγκεκριμένο σημείο που έχω επιλέξει για να κάθομαι είναι κολλημένες επάνω στο βράχο, κολλημένες επάνω στον τοίχο, και οι λούτσι έρχονται από το πέλαγος κάθετα προς τον τοίχο και πάνε να περάσουν προς τα αριστερά μου. Η κάμερα, επειδή είναι πάνω στο όπλο, δεν μπορεί να τους δείξει που έρχονται από μακριά, αλλά εγώ τους έχω εντοπίσει. Και όταν πιστεύω ότι η πορεία τους δεν πρόκειται να αλλάξει, δηλαδή η πορεία που έχουν πάρει θα συνεχίσει να είναι η ίδια, στρίβω το όπλο σιγά σιγά και κάνω μια βολή. Οι λούτσι, λόγω σχήματος και εξαιτίας του γεγονότος ότι κινούνται στη στήλη του νερού χωρίς να έχουν από πίσω κάποιο σημείο αναφοράς, είναι δύσκολη στόχη για το ψαροντοφεκά. Θα δείτε ότι και εγώ στο συγκεκριμένο βίντεο περνάει ένα ψάρι μπροστά μου, προσπαθώ να καταλάβω πόσο μεγάλο είναι, να ρίξω, να μην ρίξω. Πατάω μερικώς στη σκανδάλη, απελευθερώνεται η σχοινοπιάστρα, ευτυχώς χωρίς να φύγει η βέργα, αλλά ουσιαστικά χάνω την ευκαιρία για να κάνω μια βολή και να πιάσω ένα ακόμη θύραμα.
κάποιες φορές οι λούτσοι μπορεί να έρθουν από οποιαδήποτε κατεύθυνση. Θα πρέπει να είστε έτοιμοι και να στρέψετε το όπλο σας σχετικά γρήγορα, χωρίς να έχει πολλές ταλαντώσεις, δηλαδή γρήγορα και αποφασιστικά, να τεντώσετε το όπλο και να ρίξετε. Στην προκειμένη περίπτωση, σε αυτό το βίντεο, έρχεται ένας λούτσος από πίσω μου. Τώρα αυτό δεν ακούστηκε πολύ καλό, αλλά τέλος πάντων, έρχεται ένα ψάρι από πίσω, γυρίζω το όπλο, κάνω μια βολή και ευτυχώς το παίρνω. Αν είστε ήρεμοι κατά τη διάρκεια του καρτεριού σας, τα ψάρια αυτά θα έρθουν πάρα πολύ κοντά. Δώστε βάση από πού σπάνε τα μικρόψαρα και αυτό θα σας δώσει την πληροφορία για να είστε έτοιμοι για το θύραμα που πρόκειται να πλησιάσει. Αν είναι καλό το πόστο που διαλέξατε, μπορεί να χάσετε την ευκαιρία να του φεκίσετε ένα ψάρι, αλλά να είστε βέβαιοι ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχετε δεύτερη ευκαιρία είτε στο ίδιο ψάρι είτε σε κάποιο άλλο. Όπως και να έχει, βέβαια με γνώμονα πρώτα την ασφάλεια, καθίστε στο πόστο και περιμένετε να σας δοθεί μια δεύτερη ή ίσως και τρίτη ευκαιρία.
Όπως έχουμε αναφέρει στο παρελθόν σε άλλα βίντεο, αλλά όπως ανέφερα και στην αρχή, αυτό το ψάρι επηρεάζεται πάρα πολύ από τη φωτεινότητα. Έτσι, νωρίς το πρωί και αργά το απόγευμα θα το βρείτε σε πολύ ρηχά νερά. Επίσης, εκτός από το βάθος στο οποίο κινείται, θα συνειδητοποιήσετε ότι έχει την τάση, ακριβώς επειδή κυνηγάει και είναι προσανατολισμένο, η προσοχή του δηλαδή είναι εστιασμένη στα θυράματά του, είναι πολύ πιθανό να πλησιάσει ήρεμα κοντά σας και να σας δώσει την ευκαιρία να πιάσετε ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι, πάρα πολύ εύκολα. Ένα ακόμα αγαπημένο πελαγίσιο της παράκτιας ζώνης είναι οι παλαμίδες. Σε κάβους που εκτείνονται προς τα ανοιχτά ή σε κάποιες ξέρες, θα μπορούσε να πει κανείς, ψηλά στη στήλη του νερού θα βρούμε τις παλαμίδες να κυνηγούν. Αυτές κινούνται συνήθως σε κοπάδια και όταν τις βλέπουμε έτσι κοπαδιαστές, επειδή έχουν την τάση να κινούνται γύρω από ένα σημείο αναφοράς που στην προκειμένη περίπτωση είναι ο ίδιος ο ψαροντουφεκάς, θα πρέπει, αν αυτές κινούνται δεξιόστροφα, εσείς ήρεμα να κινηθείτε αριστερόστροφα, ας πούμε, έτσι ώστε να συναντηθούν οι πορείες σας και να έχετε την ευκαιρία για να κάνετε μια βολή. Δεν είναι κανόνας, μπορεί αντίστοιχα όπως στο συγκεκριμένο βίντεο, στον πρώτο κύκλο, στο δεύτερο κύκλο που θα κάνετε, να αποφασίσετε ότι είστε ήδη κοντά και να γυρίσετε προς τα πάνω τους, ήρεμα και να πατήσετε τη σκανδάλη. Όταν βρίσκεστε χαμηλά, πάνω στο βυθό και κάνετε καρτέρι, συνήθως οι παλαμίδες ακολουθούν μία ευθεία πορεία. Δεν κάνουν κυκλωτικές πορείες όπως ψηλά στη στήλη του νερού. Αυτό, αν έχετε αντιληφθεί το ψάρι από μακριά, πολύ απλά προσπαθήστε να προβλέψετε ποια θα είναι η πορεία του, τόσο ώστε να σηκώσετε το όπλο κάνοντας όχι προσκόπευση, αλλά προσπαθώντας, ας πούμε, να
σημαδέψετε εκεί που θα είναι η πορεία του, ώστε να μην έχετε πολλές αλλαγές. Αυτό θα σας δώσει την ευκαιρία και εννοείται ότι θα κάνετε μια βολή στην οποία το πρόβλημα είναι η ταχύτητα. Θέλετε ένα όπλο ευθύβολο και προφανώς γρήγορα. Αυτό το βίντεο είχε αρκετές βολές, αρκετά ψάρια. Είναι κάτι το οποίο αντιπροσωπεύει την αλήθεια του ψαροντούφεκου. Δεν είναι πάντα βαθιά, πάντα τεράστια θυράματα, πάντα επικές βολές και ούτω καθεξής. Αν εκμεταλλευτείτε σωστά τις συνθήκες, τον εξοπλισμό και ουσιαστικά τις γνώσεις που έχετε αποκτήσει μέσα από την εμπειρία και από τις συναναστροφές σας, θα έχετε ωραία αποτελέσματα χωρίς υπερβολές και χωρίς να κινδυνεύετε. Καλές βουτιές και θα τα πούμε στο επόμενο.